Τα χρώματα της Χιάτιστας. Το αρχοντικό Αργυριάδη Μαλιόγκα. Το αρχοντικό Αργυριάδη Μαλιόγκα βρίσκεται στη συνοικία χώρα της Χιάτιστας, στην πλατεία 3 Πηγάδια. Και θα έλεγε κανείς ότι με την πρώτη ματιά έχει πολλά κοινά στοιχεία με τα υπόλοιπα αρχοντικά της πόλης. Έχει ισόγειο και όροφο και όλα τα δωμάτια έχουν τοίχους γεμάτους ζωγραφιές. Όμως το αρχοντικό αυτό ξέρει να κρατάει καλά κρυμμένα τα μυστικά του. Ενώ έγινε μεγάλη έρευνα από ειδικούς για να προσδιοριστούν οι συνθήκες και ο χρόνος που χτίστηκε, μέχρι τώρα δεν μας έχει αποκαλύψει ακόμα ποιος αρχικά το έχτισε και πότε ακριβώς. Ακόμα και η πρόσβαση στην είσοδό του γίνεται από την αυλή του γειτονικού αρχοντικού. Και αν σας μπερδεύει το δεύτερο όνομά του, το πήρε από την οικογένεια Μαλιόγκα, τους επόμενους ιδιοκτήτες που κατοίκησαν τον 20ο αιώνα. Ξέρουμε όμως ότι το 1844, λίγα χρόνια μετά την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, ο Δημήτριος Αργυριάδης, ένας από τους σημαντικότερους λόγιους δασκάλους και συγγραφείς της εποχής, πραγματοποίησε εργασίες ανακατασκευής του κτηρίου πριν εγκατασταθεί εκείνος με την οικογένειά του. Φρόντισε μάλιστα να σημειώσει στο κεντρικό δωμάτιο του ορόφου την έναρξη και λήξη της ανακαίνησης της οικίας του. 1844, Μαρτίου 6, έγινε η έναρξη της ανακατασκευής. Απριλίου δε 15 έλαβε τέλος, ενσιατίστη Δέλτα Α, δηλαδή Δημήτριος Αργυριάδης. Ο Αργυριάδης, παρόλο που δεν ήταν έμπορος, έκανε πολλά ταξίδια στο εξωτερικό για να γνωρίσει ενδιαφέροντες ανθρώπους με καινοτόμες ιδέες και να εμπλουτίσει ακόμα περισσότερο τη μόρφωσή του. Άλλωστε, έτσι κάνει κανείς περισσότερους γύρους γύρω από τη γη. Στα ταξίδια ήρθε σε επαφή μέσα από μαρτυρίες και βιβλία με σημαντικά πρόσωπα της εποχής, προσωπογραφίες των οποίων είναι ζωγραφισμένες στους τοίχους του αρχοντικού. Ο Ρήγας Φεραίος, ο βασιλιάς Όθων της Ελλάδας, ο αυτοκράτορας της Ρωσίας Νικόλαος ο Πρώτος, ακόμα και ένας επίλεκτος υπέας στρατιώτης από τους λεγόμενους ουσάρους της Αυστρίας. Ζήτησε επίσης να ζωγραφιστούν στους τοίχους του σπιτιού του στοιχεία που τον ενέπνεαν και του έκαναν εντύπωση: εκκλησίες της Ρώμης, παγκόσμιους χάρτες, φανταστικές πόλεις, το καινούριο παλάτι του Όθωνα στην Αθήνα, ακόμα και τα ζώα που του άρεσαν, όπως η Στρουθοκάμιλος και το σκυλάκι του που το ζωγράφισε δίπλα στην κεντρική είσοδο. Το ισόγειο του αρχοντικού διαθέτει ένα κεντρικό χώρο που γύρω του διαμορφώνονται 5 δωμάτια. Αναμφίβολα ξεχωρίζει το δωμάτιο με τη μεγάλη τοιχογραφία που απεικονίζει τη Φραγκφούρτη, στον οντά του ισογείου, μια παράσταση που εμπνεύστηκε ο ιδιοκτήτης από τις σύγχρονες πολιτικές εξελίξεις στη Γερμανία και ο ζωγράφος από μια παλιότερη χαλκογραφία του Georg Balthasar Probst. Στον όροφο του αρχοντικού εκτείνεται σε όλο το διάδρομο μια μεγάλη τοιχογραφία με σκηνές κυνηγιού και άλλα βουκολικά στιγμιότυπα με φόντο το δάσος και το ποτάμι. Στον ίδιο όροφο βρίσκεται και η κεντρική σάλα που αποτελούσε τον χώρο συγκέντρωσης και ανάπαυσης της οικογένειας, με το επιβλητικό τζάκι και τοιχογραφίες πόλεων και φυτομορφικών μοτίβων. Τώρα που μάθατε τα μυστικά των αρχοντικών, οι πόρτες ανοίγουν για να τα επισκεφτείτε. Ανακαλύψτε τα κρυμμένα δωμάτια, θαυμάστε τις τοιχογραφίες και τις ξυλόγλυπτες επενδύσεις και μην ξεχάσετε να κοιτάξετε ψηλά τα διακοσμημένα ταβάνια. Καλωσορίσατε στο αρχοντικό Αργυριάδη Μαλιόγκα.
Το έργο «Τα χρώματα της Χιάτιστας» συγχρηματοδοτήθηκε από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, μέσω του επιχειρησιακού προγράμματος «Ανάπτυξη ανθρώπινου δυναμικού, εκπαίδευση και διαβίου μάθηση».